Γυρίζεις γύρω-γύρω από το ίδιο το ζήτημα και δεν έχω αντίρρηση αν δινόταν μια κάποια λύση. Μα πιστεύεις πως μπορεί ο φθόνος να γίνει η Μαργαρίτα ολόκληρη? Πρόσεξε τι σου λέω. Ολόκληρη, όχι ματημένη. Μπορεί το πανέμορφο τριαντάφυλλο να το θαυμάσουν λουλούδια άλλα λιγότερο φανταχτερά. Θα το αντέξουν? Όταν γίνει αυτό, κάνε μου τη χάρη να με βρεις. Κι εγώ με τη σειρά μου θα το υπογράψω. Θα το υπογράψω ζητοκραυγάζοντας στη συνείδηση στα βάθη. Ναι, ο κόσμος μας μπορεί να ξαναφτιαχτεί με χρώματα αγάπης, να προσπεράσει τις αδυναμίες που τον ξεφτύλισαν στα ανθρώπινο.